y el asfalto gris, el semáforo que corta, estás allí. Una mazo tan distinta, un sueño, una visión. El colectivo me toca la pasión y son tus ojos, me provocan, me chocan, te soñé. Cruzabas con el pelo suelto, el semáforo amarillo, bailabas con el viento y te soñé. Κάνε, γεια. Έλα, μωρό μου. Μου λείπεις ήδη. Ήμουνα με τον Μπλας. Και Τι θα πει και. Βγήκα μαζί του και του έπιασα κουβέντα για τη συμμορία. Αλλά κατάλαβα ότι δεν έχει καμία σχέση. Άρα νομίζω ότι πρέπει να ψάξει κάπου αλλού. ναι, κοίτα, δεν έχω καιρό τώρα. Τα λέμε μετά, σε παρακαλώ. Παιδάκι μου, δεν ήρθα εγώ εδώ για να σου κάνω κουτσομπολιό. Σου μιλάω για τους νταΐδες, για τη συμμορία. Άκουσέ με. Δεν δίνω δεκάρα για τον Μπλας και οτιδήποτε έχει σχέση με σένα. Αν ο Μπλας είναι η αγάπη σου, μπορείς να τον έχεις όπως και εγώ την Ιουλιέτα. Καλή τύχη. Εσύ μου έλεγες να μην μιλάω με τον Μπλας. Τι έγινε, δεν σε νοιάζει? Όχι. Δεν το πιστεύω. Και τώρα τι να κάνω, να φωνάξω τον Μπλας και να του πω ότι θέλεις να με βιάσεις? Τι με κοιτάς, Μανουέλ? Τίποτα, εγώ ήθελα να σε συγχαρώ, ήταν ωραία ιδέα του βίντεο. Πρώτον, δεν με ενδιαφέρει η έγκρισή σου. Και δεύτερον, δεν είσαι καθηγητής, είσαι ένα τίποτα, είσαι απλά ένας πίθηκος. Δεν μου καίγεται καρφί, τι νομίζεις εσύ? Μα... γιατί φέρεσαι με τόση αγένεια? Γιατί για μένα δεν υπάρχεις, Μανουέλ. Αν δεν υπήρχα, δεν θα μου φερόσουν έτσι. Κουφαθήκατε. Τι κάνετε εδώ? Αυτόν ρώτα, Γκίντο. Με τραβάει από το χεράκι μου. Φεύγω. Περιμένω. Δεν υπάρχει κανείς μέσα, μπες σε όποια Αστείο θέλεις. είναι αυτό. Εξήγησέ μου γιατί κρατάς το χέρι της. Τι σε νοιάζει? Με νοιάζει γιατί η μία είναι δική μου. Άκου τι λέει. Γιατί γελάς? Τίποτα. Έτσι όπως είπες το η μία. Δεν πειράζει, άστα. Μα τι θέμα? Αυτό ακόμα δεν το ξέρω, το σκέφτομαι. Ναι. Κύριε, μπορώ να βγω ένα λεπτό? Είναι έξω κάποιος και με περιμένει. Μία έχεις πρόβλημα με τη φιλοσοφία, εσύ? Ορκίζομαι ότι θα κάνω την καλύτερη εργασία σας, οικετεύω. Μπορεί να γράψει μία εργασία για την επίδραση του Πλάτωνα στα ιταλικά παπούτσια. Φίλε, για αυτό το θέμα ξέρω κάτι παραπάνω. Και αν θες θα σου πάρω ένα ζευγάρι για να μην κυκλοφορείς ξυπόλυτος. Μία, πήγαινε. Σε παρακαλώ, Μανουέλ, πάρε με. Πάρε με μακριά. Μην ανησυχείς. Μην κλαις, σε παρακαλώ. Βρήσε με, χτύπησέ με. Όμως σε παρακαλώ μην κλαις. Δεν το αντέχω. Συγγνώμη. Ήθελα, όχι. Εγώ... Εγώ Όχι, δεν χρειάζεται να εξηγήσετε. Καταλαβαίνω απόλυτα τι συμβαίνει εδώ πέρα. Τα πάντα. Τι κάνεις, καλύτερα, πες μου. Ναι. Ναι, εγώ ανησυχούσα. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Θέλεις να σε πω, δεν ξέρω, στο κολέγιο, στο σπίτι? Όχι. Όχι, ευχαριστώ, Σόνια, εγώ θα πάω με το Μανουέλ. Ναι. Λογικό.
Νίκο. Γεια σου. Συγγνώμη. Και τώρα τι θα γίνει? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να σκεφτώ. Είναι λάθος. Βγαίνω με την Ιουλιέτα. Κι εγώ με τον Κίντο. Πώς θα το πάρει Φέλη? Δεν ξέρω. Σίγουρα θα είναι πολύ οδυνηρό για αυτήν. Αυτό με τον Κίντο είναι σοβαρό? Το δικό σου με την Ιουλιέτα? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ ούτε καν να το σκεφτώ. Στο κολέγιο θα μας σχολιάζουν όλοι. Σίγουρα. Γιατί να είναι τόσο πολύπλοκη η ζωή? Δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν ξέρω όμως. Μέσα στο θέατρο, στο καμαρίνι, ένιωσα ότι δεν υπήρχε ο κόσμος. Κι εγώ το ίδιο. Δεν υπήρχαν έγνοιες, προβλήματα. Μόνο εσύ κι εγώ. Και η Σόνια. Είναι τέλεια. Μακάρι αυτή η στιγμή να διαρκούσε για μια ζωή. Για μια μέρα. Ας πούμε ότι δεν υπάρχει τίποτα. Μα Μανουέλ, δηλαδή μου λες να μην γυρίσουμε στο σχολείο? Ναι. Τολμάς? Τολμάς να ζήσεις ελεύθερη για μια μέρα? Να μην σε νοιάζει τίποτα? Να κάνουμε μόνο ό,τι αισθανόμαστε. Είμαστε έξω από το κολέγιο. Πρέπει να μπούμε χωριστά τώρα. Και να χωριστούμε? Τι μας συνέβη, Μανουέλ? Δεν ξέρω. Μπορεί να ένιωσες απόγνωση κι εγώ μοναξιά. Πρέπει να υποκριθούμε ότι δεν συνέβη. Μα αν δεν μπορούμε να ξεχάσουμε, Μανουέλ. Μανουέλ, αν δεν μπορούμε να ξεχάσουμε, τι Πρέπει θα να γίνει? το ξεχάσουμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί? Γιατί κάποια πράγματα είναι προκαθορισμένα. Και μέσα σε αυτά δεν είναι το να είμαστε μαζί. Ποτέ. Δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Μην ανησυχείς. Ποιος θα μπει πρώτος? Πάω εγώ. Μία, είσαι ζωντανή, είσαι ζωντανή. Αχ, Μία, νόμιζα ότι δεν θα ξαναγύριζες ποτέ, πίστεψέ με. Όταν διάβαζα το γράμμα σου, Καλά, λίγο να Φέλη. πεθάνω, αλήθεια σου λέω. Λοιπόν, εντάξει, τέλειωσε, ξέχνα Μας το. τελείωσε, με δουλεύεις. Στο γράμμα έλεγες ότι δεν θα γυρνούσες στο σχολείο και τώρα είσαι πάλι μαζί μου. Τελείωσε, δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς, εντάξει. Δεν θα ξαναφύγω ποτέ. Ευτυχώς έκανες το σωστό, Μία. Είχα τέτοια νευρικότητα που έφαγα, ούτε ξέρω πόσες θερμίδες έφαγα σήμερα. Αρκετά φτάνει, μη μ' αγκαλιάζεις, έτσι θα με σκάσεις. Πάμε να πούμε στον Κίντο ότι γύρισες. Ήταν πολύ στενοχωρημένος για σένα. Ναι.
ciudad caliente y el asfalto gris. El semáforo que corta, estás allí. Una mazo tan distinta, un sueño, una visión. El colectivo me toca la pasión. Y son tus ojos, me provocan, me chocan, te soñé. Cruzabas con el pelo suelto, el semáforo amarillo. Bailabas con el viento y te soñé. Y te soñé. Y ya no sé qué me pasó después. Solo miré, te desnudé la piel, la secuestré y fuiste mía en el segundo que te soñé. Y te miré, hicimos el amor con furia lentamente. Tus ojos y los míos chocaron tan de frente que se detuvo el tiempo entre tu pelo suelto y te soñé. En medio de la gran locura sale el sol y tu sonrisa dulce se quedó en mi piel. El semáforo verde, las bocinas, la gente, la calle vacía. Desperté de repente. Manuel, Con tu perfume flotando en el viento. τι κάνεις εδώ? Lento, casi detuve el tiempo. Solo tu pelo Δεν μπορώ να κοιμηθώ. perdiéndose a lo lejos te soñé. Ούτε κι εγώ. Θέλω... Πρέπει να σου μιλήσω. Ναι. Έλα, πες. Πρέπει να σου μιλήσω. Ναι. Έλα, πες. Πρέπει να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Τι. Πες μου. Σκέφτομαι συνέχεια τη μαγική μέρα που περάσαμε μαζί. Κι εγώ τι σκέφτομαι. Γεια. Δεν πάει να πιεις κάτι να μας αφήσεις μόνους, άντε. Γκίντο, όχι τώρα, πέρασα φρικτά. Μου είπες ψέματα. Άκουσέ με, σε ρώτησα πού είναι η Μία και μου είπες πως δεν ξέρεις. Τι θες από αυτή? Αυτό δεν σε αφορά. Νομίζω πως κάνεις λάθος. Είναι το κορίτσι μου και πεθαίνει για μένα. Όχι, Γκίτο. Εσύ το κάνεις το λάθος. Σταμάτα πια να επιμένεις άδικα. Η Μία δεν σου πάει. Αυτή δεν σκέφτεται το ίδιο. Δεν θα γίνει τίποτα με εσάς. Ξύπνα, Γκίτο.